Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, καλό σας απόγευμα από το Ολυμπιακό Στάδιο. Η σύνδεσή μας ταυτόχρονα με την είσοδο των δύο δικεφάλων για το κατεξοχήν ντέρμπι ανάμεσα στους δύο, το δικέφαλο του Νότου και το δικέφαλο του Βορρά, ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Στο άνοιγμα της αυλαίας από σήμερα και για 19 ημέρες με μάτς ντέρμπι γεμάτες αγωνιστικές από Τετάρτη σε Κυριακή για αυτό το μίνι πρωτάθλημα με το φινάλε πριν από 10 μέρες της κανονικής περίοδου του πρωταθλήματος ΟΠΑΠ της Super League και την έναρξη της διαδικασίας των play-off που θα αναδείξει, ο στόχος είναι η πρώτη ομάδα σε αυτό το συγκεκριμένο μίνι πρωτάθλημα, η δεύτερη αν θέλετε στην τελική βαθμολογία του πρωταθλήματος, που ταυτόχρονα θα δώσει και την είσοδο στην διαδικασία της προκριματικής, αν θέλετε, των δύο προκριματικών γύρων του Champions League της επόμενης περίοδου. Οι οπαδοί της ΑΕΚ Εξέδρες, λιγοστός ο κόσμος, εργάσιμη ημέρα, αλλά και από την ίδια στιγμή υπάρχει και το αγώνα ζωής και θανάτου για το μέλλον της ιστορικής ΑΕΚ στο μπάσκετ. Θα αντιμετωπίζει τον Ηλυσιακό την ίδια ώρα στο ελληνικό για την παραμονή της στην κατηγορία. Οι συνθέσεις των ομάδων, για να ξεκινήσουμε, με τον Σάχα κατά Πακολπό στη Ένωση, τον Αραούχο δεξιά, τον Λαγό αριστερά, Μανολάς Μαϊστόροβιτς στο κεντρικό αμυντικό δίδυμο, δύο αμυντικά χάφια το Ντούσαν Μπάγεβιτς, ο Καφές με το Γιάχιτς, Λεωνάρντο δεξιά, Μαντούκα αριστερά, ο Σκόκο επιθετικό χαφ, δεύτερο σεντερφόρ και οργανωτής του παιχνιδιού της ΑΕΚ σε έναν ελεύθερο επιθετικό ρόλο, και ο Μπλάνκο που προτιμήθηκε από τον Τζεμπούρ, και αυτό είναι ίσως μια μικρή έκπληξη, όχι τόσο γιατί είναι ο Μπλάνκο στην δεκάδα που είναι άλλωστε πρώτος σκόρερ της ΑΕΚ, αλλά γιατί είναι ο Τζεμπούρ εκτός, ο οποίος εδώ και από το ξεκίνημα του δεύτερου γύρου του πρωταθλήματος από τον Ιανουάριο στο μάτς με τον Ολυμπιακό στο Καρεσκάκι ουσιαστικά μεταμόρφωσε και τον εαυτό του και την ίδια την ΑΕΚ. Ο ΠΑΟΚ από την άλλη πλευρά με τερματοφύλακα τον Χαλκιά, στην άμυνα είναι ο Τσιρίλο, ο Σαβίνι, ο Κοντρέρας και ο Λίνο, εδώ ο Ντούσκο. Στη μεσαία γραμμή αμυντικά χαφ τα κλασικά του Σάντος στο 4-2-3-1, ο Βιτόλο με τον Παύλο Γκαρσία, ο Βιερίνια δεξιά, ο Σορλέν αριστερό χαφ, ο Ήβιτς επιθετικός μέσος και κορυφή στην επίθεση ο Ζλάταν Μουσλίμοβιτς. Να ο Φερνάντο Σάντος, για τον οποίο πολλοί στη Θεσσαλονίκη λένε ότι τα play-off θα κρίνουν και το μέλλον του στον πάγκο του δικεφάλου του Βορρά. Μαζί με τον Γιώργο Λιώρη είμαστε κοντά σας για την περιγραφή στην απευθείας μετάδοση της τηλεόρασης του Sky του σημερινού αγώνα, παραλαμβάνω, στο ξεκίνημα των play-off. Και αυτός είναι ο Ξανθιώτης ρέφερη, ο Μιχάλης Ντάκος, με συνεργάτες του, βοηθούς του, τους κυρίους Πάνου Σωτηρόπουλο και τέταρτο διαιτητή τον Αθηναίο το Γιαννόπουλο. Έτοιμος ο κύριος Ντάκος για το σφύριγμα. Αυτό είναι το πρώτο στο 90 λεπτό που ξεκινάει και ουσιαστικά είναι η πρεμιέρα των φετινών play-off του πρωταθλήματος Super League για τη σεζόν 2009-2010. Αυτό που εντοπίζει κανείς από την πρώτη στιγμή την αναμέτρηση είναι ότι και οι δύο προπονητές προτίμησαν τελικά να πάνε με έναν επιθετικό στην κορυφή, λίγος πολύ αναμενόμενο, εφόσον αμφότεροι δίνουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο πώς θα ξεκινήσουν αυτήν την διαδικασία. Πρώτη αγωνιστική, η οποία μπορεί να αλλάξει ιδιαίτερα τις αναλογίες και με δεδομένο ότι ο Ολυμπιακός, που έχει 4 βαθμούς και είναι στην κορυφή, έχει δύσκολη δοκιμασία στο Κλεάν της Βικελίδης. Δράτω με τις ευκαιρίες για να υπενθυμίσω στους τηλεθεατές μας, Γιώργο, ότι ο Ολυμπιακός στην ειδική βαθμολογία και τη συγκομιδή αυτή, όπως τερμάτισαν οι ομάδες στη regular season, είναι πρώτος με 4 βαθμούς, ο ΠΑΟΚ δεύτερος με 3, η ΑΕΚ έχει 1 και ο Άρης 0. Θυμίζω στις 7 στο Βικελίδης, Άρης Ολυμπιακός στο άλλο παιχνίδι της πρεμιέρας του play-off. Εν τω μεταξύ, επιβεβαιώνεται το ρεπορτάζ που ήθελε τον Φερνάντο Σάντος να στέλνει τον Κοντρέρας στο δεξιάκρο της άμυνας. Απλά αντί του Μαλεζά στο κέντρο της άμυνας, στο πλευρό του Τσιρίλο, βρίσκεται ο Σαβίνι, με τον Κοντρέρας να είναι στα δεξιά και τον Λίνο αριστερά. Ο Σάντος προτίμησε πολύ εμπειρότερο αμυντικό σχήμα, αφήνοντας έξω και Μαλεζά και Αραμπατζή σαν δεξιόπιστο φύλακα, άρα εκεί παίζει ο χιλιανός ο Κοντρέρας, και στόπερ δίπλα στον, αφού είναι έξω και ο Μαλεζάς, είναι ο Τσιρίλο με τον Σαβίνι, όπως πολύ σωστά είπες, και αριστερά σταθερά ο Λίνο. Εδώ ένας άλλος πολύ σταθερός ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ, ο Παύλο Γκαρσία, που έκανε το πρώτο φάουλ στην αναμέτρηση πάνω στον αρχηγό της ΑΕΚ, τον Παντελή Καφέ, άλλοτε ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ. Να δώσουμε και τους αναπληρωματικούς ποδοσφαιριστές στον πάγκο για τον φιλοξενούμενο ΠΑΟΚ. Είναι ο Αραμπατζής, ο Κρέσιτ, συγγνώμη, ο Νίκος ο Αραμπατζής, ο Εντίνιο, ο Μαλεζάς, ο Φωτάκης, ο Κουτσιανικούλης και ο Φιλομένο εκτός αποστολής ο Σνάουτσνερ, ο οποίος δεν μπόρεσε να ξεπεράσει το πρόβλημα που είχε με τον τραυματισμό του μέχρι και την τελευταία ώρα που η αποστολή αναχώρησε από τη Θεσσαλονίκη, και γίνονται προσπάθειες για να δώσει το παρόν στο ντέρμπι με τον Άρη στην Τούμπα την Κυριακή στη δεύτερη αγωνιστική των play-off. Όλα αυτά θα ξεκαθαρίσουν στο τέλος της εβδομάδας. Και ενώ από την άλλη πλευρά
Και εκτός αποστολής επίσης και ο Κριστιάνο, που είναι γνωστό του τραυματίας από τον αγώνα με τον Παναθρακικό. Ο Πορτογάλος υποβλήθηκε και σε χειρουργική επέμβαση και η επάνωδός του τοποθετείται πλέον στη φάση προετοιμασίας του ΠΑΟΚ την καλοκαιρινή περίοδο. Αραμπατζής, Γεωργέας, Μάκος, Νέμεθ, Χέρση, Γκερέιρο, Τζεμπούρ, η αναπληρωματική της Ένωσης. Ο Μαντούκα είναι εκείνος που προσπαθεί να μπει στην περιοχή και ο Τσιρίλο που βρίσκεται κοντά του τον εξωθεί, εκτός αυτής η σέντρα από τον Βραζιλιάνο χαμηλά ελέγχθηκε από τον Κοντρέρας. Στην πρώτη ευκαιρία να δούμε πώς θα εξελιχθεί η απόπειρα του ΠΑΟΚ να βγει γρήγορα μπροστά με τον Βλάντα Νίβιτς. Να τον ακολουθεί και να το αποσπά την μπάλα ο Λαγός με αντικανονικό τρόπο, λέει ο βοηθός. Ο Λαγός που είναι στο αριστερό άκρο της, ο Γιάχιτς είναι, που μαζί με τον Καφέ είναι στον άξονα. Εδώ είναι η τελευταία προσπάθεια με το χέρι. Έχω την εντύπωση ότι ο Γιάχιτς σταματά αντικανονικά τον Ιβιτς. Σωτηρόπουλος, ο δεύτερος βοηθός, ήταν εκεί δίπλα. Θα το είδε καλύτερα από εμάς. Δίπλα του ακριβώς. Μας περιπτώσει. Πάμε και στον αγωνιστικό χώρο. Ο Χρήστος Τριανταφυλόπουλος είναι στον πάγκο της ΑΕΚ, ο Κώστας Πετρωτός εκείνο του ΠΑΟΚ, και νομίζω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να μας μεταφέρουν τις πληροφορίες από τον αγωνιστικό χώρο. Να ξεκινήσουμε από τους γηπεδούχους της ΑΕΚ. Καλησπέρα σας. Με την ευκαιρία με τον που ήρθαμε εδώ στον αγωνιστικό χώρο, σηκώθηκε και ο Ντούσαν Μπάκεβιτς για πρώτη φορά στο σημερινό παιχνίδι για να δώσει κάποιες οδηγίες. Θέλει πίεση ψηλά λοιπόν ο Σερβοελλήνας τεχνικός για να βγαίνουν στην κόντρα οι παίκτες, να μην αφήνουν τους παίκτες του ΠΑΟΚ να δημιουργούν αντεπιθέσεις και να πιέζουν ψηλά ώστε να βγάζουν παλιές προς τους επιθετικούς. Κώστα Πετρωτέ. Καλησπέρα και από μένα, από τον πάγκο του ΠΑΟΚ, όπου ο Φερνάντο Σάντος από το πρώτο δευτερόλεπτο της αναμέτρησης σηκώνεται, κάθεται, είναι με συνεχείς υποδείξεις προς τους ποδοσφαιριστές, κυρίως στο Βλάντα Νίβιτς για το πώς θα αποφεύγει μαρκαρίσματα των παικτών της ΑΕΚ, αλλά και στο κεντρικό αμυντικό δίδυμο, τον Τσιρίλο Σαβίνη, για το πώς θα κινούνται. Έχω την αίσθηση ότι οι παίκτες που επέλεξε για το αρχικό 4-2-3-1 έχουν τη δυνατότητα να εφαρμόζουν και άλλες διατάξεις κατά τη διάρκεια του αγώνα. Για παράδειγμα, ο Κοντρέρας μπορεί να γίνεται τρίτος κεντρικός αμυντικός, όπως προηγουμένως που έκοψε μια μπάλα, και ο Βιερίνια δεύτερος επιθετικός δίπλα στο Μουσλίμοβιτς. Λογικό Κώστα. Σε ό,τι αφορά το υπόλοιπο ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ, θα μας δοθεί ευκαιρία να τα πούμε μέσα στην διάρκεια της αναμέτρησης και στην περιγραφή μας, στη μετάδοση. Ο ΠΑΟΚ έχει κερδίσει ένα φάουλ εδώ με τον Λίνο. Ο Μουσλίμοβιτς, τον Ήβιτς παίρνουν θέση μέσα στην περιοχή του Σάχα. Εδώ ο goalkeeper της Ένωσης, με φάλτσο απευθείας στα χέρια του Αργεντινού, που έχασε ένα μεγάλο διάστημα αγωνιστικής δράσης όταν ο Αραμπατζής ήταν αυτός ο βασικός goalkeeper της ΑΕΚ, αλλά κατάφερε με την εμπειρία του Σάχα και επανήλθε κατά το goal post. Το ζητούμενο σίγουρα σε αυτή την εκκίνηση των προσπαθειών των 4 ομάδων στο μίνι πρωτάθλημα των play-off είναι κυρίως σε τι αγωνιστική κατάσταση βρίσκονται οι ομάδες, συνολικά, ομαδικά, ατομικά βέβαια, και σε τι κατάσταση βρίσκονται οι ποδοσφαιριστές για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν, διότι δεν υπάρχει χρόνος, δεν υπάρχει ανάσα από Τετάρτη Κυριακή οι αγώνες, ούτε από τραυματισμούς ή τιμωρίες παικτών να μπορέσει να καλυφθεί έγκαιρα το χαμένο έδαφος, ούτε καν να σκεφτεί τι έκανε μια ομάδα στο προηγούμενο παιχνίδι, γιατί αμέσως πρέπει να γυρίσει τη σελίδα και να πάει στο επόμενο, που να μην το ξεχνάμε, με Άρη, Ολυμπιακό, ΠΑΟΚ και ΑΕΚ μιλάμε για ντέρμπι. Όλα τα μάτς είναι ντέρμπι. Ντέρμπι φωτιά, και γι' αυτό ακριβώς δίνουν πολύ μεγάλη σημασία στο εναρκτήριο παιχνίδι οι προπονητές. Ο Σορλέν προσπάθησε να απαλλαγεί από τον Αραούχο. Ο Ήβιτς δεν μπόρεσε να τροφοδοτήσει τον Λίνο που είχε κάνει την κίνηση στη πτέρυγα του ΠΑΟΚ. Ενώ εδώ βλέπετε την προηγούμενη φάση με τον Μουσλίμοβιτς και τον... Και κυρίως εδώ φαίνονται τα μαρκαρίσματα, έτσι. Ο Λαγός στο Βιερίνια, ο Μουσλίμοβιτς με τον Γιάχιτς. Υπάρχει διακοπή, καθώς πεσμένος στο έδαφος είναι ποδοσφαιριστής της ΑΕΚ, ο Νάτσο Σκόκο. Το Σαβίνι το έκανε εδώ, Ιταλός. Λέγαμε λοιπόν ότι δίνουν πολύ μεγάλη σημασία οι προπονητές στο πώς θα ξεκινήσουν αυτή τη διαδικασία, καθότι η ψυχολογία είναι πάρα πολύ σημαντική, εκτός από το γεγονός της συγκομιδής. Γι' αυτό που έλεγες λίγο νωρίτερα, Δημοσθένη, ότι είναι πολύ μικρή διαδικασία και δεν έχει και πολλά χρονικά περιθώρια ανάκαμψης αγωνιστικής ή αναδόμησης ψυχολογικής. Ο Λεωνάρντο τον έκοψε ο Γκαρσία. Ο Αραούχο και ο Γιάχιτσε που πετούν την μπάλα στο πλάι. Η σέντρα από τον Μαντούκα μπροστά από τον Μπλάνκο. Ήταν ο Τσιρίλο εκείνος που απομάκρυνε. Πλησιάζουμε, συμπληρώσαμε 7 λεπτά στο παιχνίδι. 0-0 το αποτέλεσμα στο Ολυμπιακό στάδιο της Αθήνας. ΑΕΚ ΠΑΟΚ, πρώτη αγωνιστική των play-off.